Ακούμε συχνά ότι σε ζευγάρι που αντιμετωπίζει πρόβλημα υπογονιμότητας, οι γυναίκες πρέπει να υποβάλλονται σε λαπαροσκόπηση. Είναι όντως έτσι? Σε ορισμένα κέντρα η λαπαροσκόπηση αποτελεί εξέταση ρουτίνας. Αυτά τα κέντρα είναι κυρίως στο εξωτερικό. Δηλαδή σε όλες τις γυναίκες, σε όλα τα ζευγάρια μάλλον που προσέρχονται για υπογονιμότητα, η γυναίκα υποβάλλεται σε λαπαροσκόπηση. Εμείς εδώ είμαστε λίγο πιο συντηρητικοί. Και είμαστε πιο συντηρητικοί για ποιο λόγο? Η λαπαροσκόπηση είναι μεν μια εξέταση, είναι όμως και μια επέμβαση. Η γυναίκα οδηγείται στο χειρουργείο, κοιμάται, γίνεται η εξέταση, παραμένει έστω και για λίγες ώρες στο μεευτήριο, έχει κάποιες ελαφρές ενοχλήσεις μετά. Κατά συνέπεια, δεν κάνουμε σε όλες τις γυναίκες λαπαροσκόπηση. Κατά περίπτωση μόνο. Κατά περίπτωση στις γυναίκες που έχουν την ένδειξη. Τι θα μπορούσε να είναι ένδειξη σε μια γυναίκα να την οδηγήσουμε σε λαπαροσκόπηση? Το αποτέλεσμα από μια ιστεροσαλπιγκογραφία, για παράδειγμα, που μας λέει ότι οι σάλπιγγες είναι κλειστές ή οι σάλπιγγες είναι μερικώς διαβατές. Μας ενδιαφέρει η αιτία, γιατί έκλεισαν, γιατί δεν είναι ελεύθερα διαβατές. Η αιτία είναι η ενδομητρίωση, είναι η λίμωξη από χλαμίδια. Γιατί για όλα αυτά και για να πετύχει κανένας αυτό που θέλει, να αποκτήσει ένα παιδί, θα πρέπει πριν η γυναίκα να υποβληθεί σε κάποια θεραπεία για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο στόχο μας. Ακούμε συχνά, γιατρέ, τον όρο ενδομητρίωση. Επηρεάζει τελικά την υπογονιμότητα? Μάλιστα. Ας πούμε τι είναι η ενδομητρίωση. Ας ξεκινήσουμε αρχικά από το τι είναι το ενδομήτριο. Το ενδομήτριο είναι ο βλενογόνος, το κάλυμα της κοιλότητας της μήτρας. Είναι η θέση που πάει και εμφυτεύεται το έμβριο για να ξεκινήσει η εγκυμοσύνη. Είναι αυτό που εσείς οι γυναίκες βλέπετε όταν έχετε περίοδο, έτσι. Δεν υπάρχει εγκυμοσύνη, έρχεται η περίοδος, είναι το ενδομήτριο που πέφτει. Φυσιολογικά λοιπόν, αυτό το ενδομήτριο υπάρχει μόνο στη συγκεκριμένη θέση που είναι η ενδομητρική κοιλότητα. Στην ενδομητρίωση, ενδομήτριο υπάρχει και σε άλλες θέσεις. Στις οοθήκες, στη σάλπιγγα, σε άλλα σημεία της κοιλιάς, στο περιτόνιο, την κυστομητρική πτυχή και αλλού. Έτσι λοιπόν, όταν ενδομήτριο για παράδειγμα υπάρχει επάνω στην οοθήκη, τα παραγόμενα από την οοθήκη οάρια υστερούν σε ποιότητα. Δεν είναι ικανοποιητικής ποιότητας για να δώσουν ένα καλό έμβριο που θα προχωρήσει σε εγκυμοσύνη. Όταν η ενδομητρίωση επιδράσει στη σάλπιγγα μπορεί να την κάνει δυσχερώς διαβατή ή και αδιάβατη. Επίσης, δυσχεραίνει και την εμφύτευση του γονιμοποιημένου οαρίου με αποτέλεσμα οι γυναίκες που πάσχουν από ενδομητρίωση να είναι υπογόνιμες. Για να είναι κανένας σίγουρος ότι υπάρχει ενδομητρίωση, θα πρέπει να υποβάλει μια γυναίκα σε λαπαροσκόπηση. Εδώ λοιπόν είναι μια γυναίκα η οποία υποβάλλεται σε λαπαροσκόπηση και έχει ενδομητρίωση σε διάφορα σημεία όπως βλέπετε, όπως επίσης έχει και μια κίστη ενδομητρίωση στην οοθήκη που είναι αυτή εδώ που ανοίγεται και περιέχει αυτό το σοκολατοειδές υγρό και γι' αυτό και οι κίστες αυτές πολλές φορές τις αναφέρουμε ως σοκολατοειδείς κίστης. Λόγω λοιπόν της ενδομητρίωσης υπάρχει υπογονιμότητα και αυτή η γυναίκα θα πρέπει να υποβληθεί σε θεραπεία για να φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Έχουμε λοιπόν ένα ζευγάρι που δεν έχει πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά όμως δεν έχει καταφέρει να κάνει παιδί. Πώς το κατευθύνει ο γιατρός από εδώ και πέρα? Πολλά τέτοια ζευγάρια μας επισκέπτονται. Το τι θα κάνουμε με το κάθε ζευγάρι εξαρτάται κυρίως από την ηλικία της γυναίκας. Εάν η γυναίκα είναι μικρής ηλικίας, έχουμε τα χρονικά περιθώρια να κάνουμε απλούστερα πράγματα για να πετύχουμε την εγκυμοσύνη. Σε μια γυναίκα, για παράδειγμα, που είναι κάτω των 35, γιατί ως γνωστόν η γονιμότητα μειώνεται με την πρόοδο της ηλικίας, έχουμε τα περιθώρια να κάνουμε παρακολούθηση του κύκλου της. Να δούμε πότε η γυναίκα αυτή έχει ορυξία ή και να προκαλέσουμε την ορυξία πάρα πολύ απλά με μία ένεση και από εκεί και μετά να την οδηγήσουμε σε προγραμματισμένη επαφή. Μπορούμε ακόμη να δώσουμε κάποια ορμονικά σκευάσματα τα οποία είναι ελαφρά ως φάρμακα για να προκαλέσουμε μια πολυοθυλακή ορυξία. Δηλαδή η γυναίκα σε κάποιον ή κάποιους κύκλους να παράγει περισσότερα του ενός οθυλάκια και περισσότερα του ενός οάρια κατά συνέπεια, να προκαλέσουμε την ορυξία, να την οδηγήσουμε σε προγραμματισμένη επαφή. Αυτό, η όλη διαδικασία έχει ένδειξη ιδιαίτερα στα ζευγάρια στα οποία η γυναίκα δεν έχει φυσιολογικούς κύκλους, έχει ανομαλίες στην περίοδό της, δεν έρχεται τόσο τακτικά. Σε αυτά τα ζευγάρια λοιπόν, ή μάλλον σε αυτές τις γυναίκες, η ορυξία γίνεται σε διαφορετική χρονική στιγμή σε διάφορους κύκλους με αποτέλεσμα να μην μπορούν να υπολογίσουν και ποιες είναι οι γόνιμες ημέρες.
Εκεί λοιπόν μπορούμε να προκαλέσουμε πολιοθυλακιορυξία, να συστήσουμε στο ζευγάρι την ημέρα της προγραμματισμένης επαφής και να επιτύχουν ευκολότερα και χωρίς πολύπλοκες διαδικασίες το επιθυμητό αποτέλεσμα. Έχει συνήθως επιτυχία αυτή η μέθοδος? Ακούστε, τα ποσοστά επιτυχίας της μεθόδου και γενικά κάθε μεθόδου υποβοηθούμενης αναπαραγωγής δεν είναι πάρα πολύ υψηλά. Και ασφαλώς ούτε τα ζευγάρια, ούτε και εμείς είμαστε ικανοποιημένοι από αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι μια μέθοδος που όταν εφαρμόζεται εκεί που ενδείκνυται, έχει επιτυχία. Μάλιστα. Άρα λοιπόν αυτά τα ζευγάρια κάνουν 2, 3, 4 κύκλους με αυτόν τον τρόπο που μας περιγράψατε. Και αν δεν έχει αποτέλεσμα, από εκεί και πέρα τι γίνεται? Από εκεί και πέρα λοιπόν, σε ορισμένα μέρη του κόσμου, σε ορισμένα κέντρα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, η γυναίκα, το ζευγάρι μάλλον, οδηγείται σε εξωσωματική γονιμοποίηση, η οποία έχει και διαγνωστικό σκοπό. Εμείς δεν το κάνουμε. Εφόσον υπάρχουν τα χρονικά περιθώρια όσο αφορά την ηλικία της γυναίκας, πράγμα το οποίο πρέπει να γίνει κατανοητό γιατί είναι πολύ σημαντικό, θα οδηγήσουμε το ζευγάρι να κάνει μια ενδομητρική σπερματέγχυση.